φύγει από το ρεαλισμό στην Ελλάδα. Τον έχουμε θεωρήσει μια μπαγιάτικη θεωρία, η οποία βέβαια όχι μόνο μπαγιάτικη δεν είναι, λόγω Ουκρανίας είναι ολόφρεσκη. Πάντα οι ρεαλιστές κερδίζουν το παιχνίδι στο τέλος, σε θεωρητικό επίπεδο εννοώ, όταν γίνεται η συζήτηση αυτή. Εδώ έχουμε να κάνουμε με μια κατάσταση. Κύριε Καλαρίτη, από το 2011, σας το έχω ξαναπεί κι άλλη φορά, ότι ακούω ότι η Τουρκία πρόκειται να τα βρει με το Ισραήλ και την Αίγυπτο. Επειδή το Ισραήλ, να το πάρουμε ανάποδα, και ουσιαστικά θα βγάλουμε και συμπέρασμα για όσους συζητάγαμε πριν. Επειδή το Ισραήλ και η Αίγυπτος είναι σοβαρά κράτη, ανεξάρτητα αν είναι το ένα δημοκρατία ή το άλλο έχει στρατάρχη επάνω, στο ρεαλισμό, ειδικά σε ένα κομμάτι του ρεαλισμού, θεωρούμε ότι τα κράτη λειτουργούν πανομοιότυπα. Είτε έχουν δημοκρατία, δηλαδή κυνηγάνε την ισχύ, με λίγα λόγια. Λοιπόν, τα κράτη αυτά τα σοβαρά, για να τα βρούνε με την Τουρκία, γιατί έχει γίνει και αυτό, έτσι έχει πληθωριστεί, πρέπει η Τουρκία να κάνει κάτι. Να αποσύρει τον οθωμανικό της όραμα. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Δηλαδή, αυτές οι χώρες, ναι, συζητάνε, έχουν καταλάβει με τι τακτικιστή έχουν να κάνουν. Του λένε ναι, πάει, τους βρίζει, μετά γυρίζει. Τώρα, για τα Εμιράτα, πρέπει νομίζω να ειδωθεί λίγο στον πυρήνα της αυτή οικονομική σχέση. Οι Εμιρατινοί είναι επιχειρηματίες, business κάνουν οι άνθρωποι. Τους έχουν αγοράσει όλους. Έτσι πρέπει να το κοιτάμε. Να το πούμε αλλιώς για να κλείσω. Εάν στην Ελλάδα τις λέγανε, σου δίνουμε ανάσα ρευστότητας και σου αγοράζουμε λιμάνια, κομμάτια της αμυντικής βιομηχανίας, τα οικόπεδα, τα χρυσαφικά σου, το ό,τι καλύτερο έχεις, το ταϊπέδεντο εισαγωγικών, όλο αυτό, δεν θα λέγαμε ότι ξεπουλιόμαστε. Απορώ πως στην ελληνική αστρογραφία λένε ότι να, η Τουρκία βρήκε ρευστό. Έχουν ιδέα από οικονομικά, ευγενικά το ρωτάω, έχουν ιδέα τι θα πει το οικονομικό πρόβλημα της Τουρκίας, ότι δεν καλύπτεται καν από το ΔΝΤ. Έχουν ιδέα ότι η Τουρκία χρειάζεται 200 δις για να ξεκινήσει η ομαλότητά της. Το 1/3 περίπου δηλαδή του ΑΕΠ της. Προσπαθώ να πω ότι είναι λάθος, κύριε Καλαρίτη, να πάμε με μια Τουρκία που φθήνει, γιατί φθήνει. Και να πάμε εμείς να τη διασώσουμε. Δηλαδή αυτά τα πράγματα, γι' αυτό σας λέω, ο ρεαλισμός εξηγεί σαν θεωρία τα πάντα, εκτός από την Ελλάδα, αυτό να το θυμάστε.